αυτά που συμβαίνουν στον Κάφκασο και στα οποία είχα αναφερθεί και σε προηγουμένη εκπομπή ως προειδοποίηση, δεν είναι, αν θέλετε, μια στροφή της Τουρκίας από το Αιγαίο στην περιοχή του Ναγκόρνο Καραμπάχ και της Αρμενίας. Είναι λάθος. Είναι μια ανάπαυλα την οποία λαμβάνει από τον εαυτό της, από το κύριο στρατηγικό της σχέδιο, είναι η Οθωμανική Τουρκία, η οποία προχωρεί πλέον σε ένα πολύ πιο ευρύ σχέδιο. Ήταν σαφές ότι η εμπλοκή της μετά από τη Συρία στη Λιβύη προδίκαζε, προλαλούσε την, όπως είδαμε τώρα, ήδη τη νέα εμπλοκή της στην περιοχή του Καυκάσου. Η Τουρκία λειτουργεί ως νεοοθωμανική αυτοκρατορία. Το καταλαβαίνουν στην Ευρώπη, στην όποια Ευρώπη. Στην Ευρώπη παζλ ουσιαστικούς. Το καταλαβαίνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι πλέον πασίδηλον και προφανές στα αραβικά χώρες και στο Ισραήλ. Και ολόκληρος ο κόσμος ετοιμάζεται να δει πώς θα αναχαιτιστεί αυτή η απειλή. Και όταν φεύγουν τα τουρκικά βλήματα από το νεοοθωμανικό πυροβολικό, όπως έγινε κατά την πολιορκία της Κωνσταντινουπόλεως τον Απρίλιο και τον Μάιο του 1453, τα τείχη, επειδή δεν μπορούν να μετακινηθούν, προσβάλλονται, σιγά σιγά αντικαθίστανται και κάποια στιγμή καταραίουν. Η Ελλάς λοιπόν θα πρέπει να πάψει να είναι ένας στατικός παρατηρητής. Δεν μπορεί η Ελλάς να βλέπει τις σφαγές, τις γεωπολιτικές σφαγές εντός εισαγωγικών, οι οποίες παρατηρούνται πέριξ των συνόρων της, και να θεωρεί ότι είναι ασφαλής. Μα αυτό το οποίο ολοκληρώνει και συμπληρώνει ο νεοοθωμανικός σχεδιασμός έχει μία πολύ συγκεκριμένη και σαφεστάτη κατάληξη. Λέγεται Ελλάς. Λέγεται κυριαρχία. Δεν θα πρέπει να αποτρελαθούμε στο γεωπολιτικό περιβάλλον, το οποίο ήδη έχει αρχίσει και δημιουργεί κάποιες ενδείξεις ότι έχουν προσβληθεί τα φρένα των τοπικών μεγάλων δυνάμεων. Και αναφέρομαι λοιπόν στη Ρωσία. Φυσικά. Διότι η Ρωσία, όπως γνωρίζετε, είναι πάρα πολύ κοντά στην Αρμενία. Ρωσικά στρατεύματα φυλάττουν τα σύνορα μεταξύ Αρμενίας και Τουρκίας. Η Αρμενία θεωρείται από τους πλέον εμπίστους συμμάχους της Ρωσίας. Τι έπραξε λοιπόν σε αυτό το διάστημα η αγαπητή μας Ρωσία? Ασκεί κατευναστική πολιτική. Ναι, όσο και αν ενοχλεί ορισμένους σε αυτό, βεβαίως ασκεί κατευναστική πολιτική προς όφελος της Τουρκίας. Γιατί δεν μου πείτε ότι όλα αυτά τα οποία συνέβησαν μια ωραία πρωία η Ρωσία δεν τα εγνώριζε. Δηλαδή θεωρώ αδιανόητο όταν απλοί αναλυτές προειδοποιούν για τις ασκήσεις στον Κάφκασο, προειδοποιούν για τη μεταφορά αεροπορικών δυνάμεων από την Κεσάρια, το Καλιάσερι, στον Μπακού, με τα Α400 της Airbus, τα οποία Γερμανοί τεχνικοί στην Κεσάρια φρόντιζαν να τα διατηρούν σε 100% ετοιμότητα, και μετέφεραν τζιχαντιστάς και μετέφεραν όπλα και μετέφεραν κάθε μορφή υλικό. Αφήστε, μην μπούμε για τα δικά μας τα C-130. Δεν χρειάζεται. Και όλα αυτά, γιατί θέλω να δω, να ανοίξω ένα μικρό αστερίσκο στο όλα αυτά. Η Τουρκία, όταν είχε αποφασίσει να αγοράσει τα 10 Α400, που είναι πολύ πιο μεγάλα μεταφορικά, πολύ μεγαλύτερα χωρητικότητας και δυνατότητας από τα προηγούμενα, είχε σχεδιάσει ακριβώς αυτή την πολιτική. Αυτό δεν υπήρξε κάποιος, λέω εγώ, στα επιτελεία μας να το διαβλέψει και να γράψει κάτι από αυτού? Λέω εγώ. Γιατί με αυτά κατορθώθηκε να χτιστεί το σύστημα των βάσεων πέριξ της χώρας στις τρεις υπήρους. Σε Ευρώπη, σε Ασία και Αφρική. Με τα Α400. Συν τα C-17 του Κατάρ. Αυτά ήρθαν αργότερα όμως. Θέλω να πω και κάτι άλλο. Αυτά δεν αποτελούν για μας κάποιους ενδείκτες, σε στρατηγικό βέβαια επίπεδο, ότι τι μελιγενέστε. Λοιπόν, με όλο αυτόν τον τρόπο η Τουρκία, επανέρχομαι, κατόρθωσε όχι απλώς
να μεταφέρει στο Αζερμπαϊτζάν τις δυνάμεις εκείνες τις οποίες ήθελε. Όχι μόνο κατόρθωσε να προειδοποιήσει με διαφόρους τρόπους την Δύση και όσους ενδιαφέρονταν ότι επίκειται κάτι σοβαρό στον Κάφκασο, αλλά και επέλεξε και την Κυριακή το πρωί. Ναι, την ώρα της Εκκλησίας. Την ώρα που ο στρατός συνήθως δεν είναι στην ετοιμότητα, όταν δεν έχει την απαιτουμένη ετοιμότητα. Είναι πιο χαλαρός. Δηλαδή, κοιτάξτε ακόμα και την επιλογή της ώρας και της ημέρας. Αυτό πρέπει να το πούμε. Και το έπραξαν με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μεγιστοποιήσουν τα ωφέλη τους. Υπάρχει όμως και μια άλλη εξήγηση, που λέει ότι η Τουρκία, διαπιστώνοντας την αδιαφορία ή αν θέλετε και αδυναμία των μεγάλων δρόντων, έχει αποφασίσει να τακτοποιήσει περιφερειακές διενέξεις. Εμένα αυτό το πράγμα μου προκαλεί πολύ μεγάλη ανησυχία από πλευράς της Ρωσίας, η οποία ευθύνεται και για τα S-400 και για το πυρηνικό εργοστάσιο στο Ακούγιο και για όσα όλα πράγματα δεν γνωρίζουμε. Που αφήνει τους Αρμενίους ουσιαστικά να γίνουν βορρά των Αζέρων. Μια ενός Αζερμπαϊτζάν, το οποίο πριν από μερικές εβδομάδες, με πολύ έτσι ηταμό τρόπο, απευθύνθηκε στον Έλληνα πρέσβη, ο ίδιος ο πρόεδρος της χώρας, μιλώντας και είπε ότι εμείς είμαστε με τους Τούρκους. Τι ψάχνετε να βρείτε? Ωραία. Ας ξεκινήσουμε κι εμείς επί τη βάση ότι ποιοι είναι φίλοι και σύμμαχοι των Τούρκων και ξέρουμε πολύ καλά ποιες χώρες είναι. Γνωρίζουμε πολύ καλά τις σχέσεις που έχει το Πακιστάν, τη Σομαλία, γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά τις σχέσεις που έχει το Κατάρ και υπάρχουν και άλλες χώρες και να λάβουμε τα μέτρα μας. Τα μέτρα μας δεν θα τα λάβουμε εδώ μόνο, αλλά και έξω. Οι υπηρεσίες ασφαλείας της χώρας, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών πρέπει να ενισχυθούν με χρήματα, με πρόσωπα, με περισσότερες δυνατότητες επιχειρησιακές και νομικές. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα το αντιμετωπίσουμε για να μην έχουμε ξαφνικά και εχθρό που έχουμε εντός των τυχών. Όπως απέδειξαν τα πρόσφατα γεγονότα με τις πυρκαγιές κτλ. Η Τουρκία αποσταθεροποιεί. Αυτό πρέπει να γίνει κατανοητό. Και η Αρμενία είναι μια πολύ ομοία απόδειξης τι σημαίνει κατευνασμός από τις μεγάλες δυνάμεις. Λέγε με Ηνωμένες Πολιτείες, λέγε με Ρωσική Ομοσπονδία. Αυτή η τακτική οδηγεί στην Τουρκία, όπως ο Καρχαρίας, το έχω ξαναπεί πολλάκις, που συνεχώς κινείται, διότι αν σταματήσει κάπου θα πέσει, θα βυθιστεί. Δεν έχει σημασία αν σήμερα η λίρα, η σχέση δολαρίου και λίρας έχει φτάσει το 7,85 και στα 8 θα πάει. Αλλά η Τουρκία δεν σταματάει, γιατί έχει άλλες πηγές χρηματοδοτήσεως πίσω. Αν δεν τους κόψουμε αυτές τις παροχές, αν δεν προσβάλλουμε όλα τα συμβόλαια και πιέσουμε σε όλη την Ευρώπη να σταματήσουν πλέον να έχουν σχέση με τους Τούρκους, αυτό θα συνεχιστεί και θα πολλαπλασιαστεί. Αναφέρομαι στην άμυνα. Και επιτέλους η Τουρκία αυτή τη στιγμή που μιλάμε έχει πλοία τα οποία αμφισβητούν την κυριαρχία ενός κράτους μέλους της Ευρωπαϊκής Ενώσης, αν το πούμε και αυτό και να χαρούμε, της Κύπρου. Και γι' αυτό δεν λέμε τίποτα. Αυτό είναι λάθος. Το έγκλημα το πληρώνει ο άλλος. Το λάθος το πληρώνει αυτός που το διαπράττει. Να είμαστε εξηγημένοι. Η ιστορία δεν συγχωρεί. Οι άνθρωποι συγχωρούν. Η ιστορία όμως